Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Στρατιωτικά Χρονικά. Σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα γιγαντιαίο άρμα μάχης του Leopard 1. Είναι ένα γερμανικό άρμα μάχης που παρουσιάστηκε στη δεκαετία του 1960. Σχεδιάστηκε μετά το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο για να προσφέρει ταχύτητα και ευελιξία στο πεδίο μάχης, συνδυάζοντας ισχύ, πυρός και κινητικότητα. Διαθέτει κύριο πυροβόλο 105 χιλιοστών, ικανό να αντιμετωπίσει βαριά τα θωρακισμένα της εποχής και ελαφρύτερη θωράκιση σε σχέση με άλλα άρματα και να κινείται γρήγορα σε ποικίλα εδάφη. Υπηρέτησε σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες και αποτέλεσε τη βάση για μεταγενέστερα γερμανικά άρματα όπως το Leopard 2. Η ταχύτητά του ξεπερνούσε τα 65 χιλιόμετρα την ώρα στον δρόμο, κάνοντας το ένα από τα πιο γρήγορα κύρια άρματα της εποχής του. Παρά την ηλικία του, παραμένει ένα σύμβολο της γερμανικής μηχανικής και στρατιωτικής καινοτομίας. Υπηρέτησε στο ελληνικό στρατό για πολλές δεκαετίες και αποτέλεσε βασικό κομμάτι των τεθωρακισμένων μονάδων. Η Ελλάδα παρέλαβε εκδόσεις Leopard Α3 και Α5 από τη δεκαετία του 80. Τα άρματα αυτά εντάχθηκαν κυρίως σε μονάδες στον Εύρο και σε νησιωτικές περιοχές όπου η ταχύτητα και η εξοπιστία τους τα έκαναν ιδιαίτερα χρήσιμα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι για περισσότερες ειδοποιήσεις.